Θα μου βάλετε και εμένα 3 ψωμάκια. 3 φετούλες ντομάτα, 2 κομμάτια ομελέτα και ένα και ένα από τα κέικ. Αυτά και έρχομαι για το δεύτερο γύρο. Καλημέρα. Μέλι, ψωμί και άσπρο ψωμί. Θα κερδίσει το ποδηλατάκι ο Πέτρος σήμερα θα πετάει. Ωραία φίλε, δεν μπορούνε τα παιδιά. Ούτε πετσόκοψε έτσι, Τώρα φεύγουμε από Βουλγαρέλη και πάμε Θεοδόριανα. Ξεκινήσαμε, ρολάραμε, ανεβήκαμε προς Λαφίνα. Όλος αυτός ο δρόμος, όλη η παλιά εθνική οδός κινείται δίπλα στον Αχελό. Θέλαμε να πάμε να δούμε το εργοστάσιο εμφιάλωσης των πηγών Κοστιλάτας και λέμε, αφού δεν έχουμε καβαλήσει και θέλουμε να καβαλήσουμε, θα πάμε με τα ποδήλατα. Μπήκαμε στον δρόμο για Θεοδόριανα. Οι κλήσεις ήταν πολύ μεγάλες, το τοπίο ήταν απίστευτο. Και στην ανάβαση λίγο έγινε αυτό που συμβαίνει πάντα με τον Κωνσταντίνο και τον Γιώργο. Πίεσε ο ένας, πίεσε ο άλλος. Καταλήξαμε να πηγαίνουμε σχεδόν όλα μέσα μέχρι την πλατεία των Θεοδόριανων. Εγώ η αλήθεια είναι ότι τσίγκλισα και λέω εδώ έχει ένα κομ. Βασικά του Πέτρου ήταν το κομ, αλλά λέω κάτσε το πάρουμε. Αλλά. Συνεχίσαμε λίγο μετά τα Θεοδόριανα, όπου έχουν χτίσει ένα πετρόχτιστο κιόσκι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ναι, λίγο νερό θα ήταν υπέροχο. Ευχαριστούμε. Για τι εργοστάσιο μιλάμε τώρα, οπότε είναι ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο. Είναι από τα πρώτα εργοστάσια που γίνονται σε τέτοιο υψόμετρο και εδώ είναι οι βασικές πηγές του Αχελό. Για αυτή η βρύση εδώ βλέπουμε γράφει πηγές Κοστιλάτας. Είναι πηγές Κοστιλάτα, έρχεται κατευθείαν το νερό από την Κοστιλάτα μέσω του pipeline που έχουμε φτιάξει. Είναι γύρω στα 2 χιλιόμετρα από την πηγή μέχρι εδώ. Το πρόβλημα που υπάρχει στη συγκεκριμένη περιοχή είναι ανεργία. Ο σκοπός μας λοιπόν, εκτός από την εξαιρετική ποιότητα του προϊόντος και τη μεγάλη ποσότητα νερού για να μην φεύγει και πάει χαμένο, είναι να αναπτυχθεί η περιοχή και να κρατηθούν νέοι άνθρωποι. Καταφέραμε να κρατήσουμε γύρω στις 65 οικογένειες στα γυναίκα, νέους ανθρώπους και πολλούς που ήρθαν από την Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Με σκοπό να δουλεύουν καθημερινά στο εργοστάσιο και έτσι να αναπτυχθεί η περιοχή για να μην πέσει πάλι το πρόβλημα της ανεργίας. Ευχαριστούμε πολύ. Κάτι καινούργια, δεν μπορούσε. Ας το κάνω μόνος μου γιατί είσαι περίεργος. Δεν μπορεί να μένουν εδώ μέσα, έτσι. Εντάξει, μια χαρά. Πίεσαμε λίγο παραπάνω, με αποτέλεσμα και εγώ και ο Γιώργος να πέσουμε από την ίδια πλευρά και οι δύο, από τα δεξιά. Χάσαμε λίγο επαφή με τον Γιώργο, πήγαμε εγώ με τον Κωνσταντίνο πιο μπροστά. Τρώω εγώ μια σούπα σε μια δεξιά, τίποτα. Έχασα τον μπροστινό πιο πριν, λίγο νωρίτερα. Είχα χάσει και το πίσω λάστιχο, αλλά δεν έπεσα. Με κοροϊδεύε στον δρόμο γιατί είχα τις τρύπες και φτάνω κάποια φάση που λέει «Α, εδώ είσαι και εσύ». Το ποδήλατο ήταν η πρώτη μέρα που το καβάλαγα και έκανε μερικές φρέσκες γρατσουνιές. Θα κερδίσει το ποδηλατάκι ο Πέτρος σήμερα θα πετάει. Πού είσαι ρε Πάτρικ, φέρε βαμβάκι ρε Πάτρικ. Πάμε για φαΐ. Πάμε για φαΐ. Είναι ώρα. Ρώτησε τι είναι ο τραχανάς. Το έχω δει, αλλά δεν έχω φάει ποτέ. Το έχω δει, αλλά δεν έχω. Εντάξει. Ανεβαίνει απόψε αυτό. Ο τραχανάς είναι... Σήμερα έχουμε κοινότητα φοβερή. Α, μέσα. Εγώ μόνο αυτό θέλω να δοκιμάσω το δεύτερο που λέει αλμυρί τυρολουκουμάδες. Σαλάτα ρουίστα προτινόμενη από την εγώ. Είπες ρεβιθάδα. Και 2 φιλέτα κόκορα
Με χιλοπίδα σε μαρικά. Σωστά. Εντάξει, ναι, θα πάρω κι εγώ. Τι θα πάρει, αυτό το Θα ξέρω. το παίξω πάλι. Και αυτή είναι η βυθάδα. Έχει τυρολουκουμάδες. Δεν μπορώ να κάτσω και εδώ. Αξιολόγηση παραδοσιακής πίτας. Τρομερό τυρί έχει. Ξέρετε πώς λέγεται ένα ρουστίκ πιάτο όταν σερβίρεται στο ρουίστα? Ρουιστίκ. Όπα, αυτό το Peloton κάνει φοβερή δουλειά, Η πρώτη μέρα ήταν warm-up για το The Riding Project. Δεν ήταν σχεδιασμένη. Σκοπός μας ήταν απλά να πάμε μια μέρα νωρίτερα και να ξεκουραστούμε για να είμαστε έτοιμοι την επόμενη μέρα να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Καλημέρα, Πέτρο. Τι γίνεται? Μια χαρά, τι μου έφερες? Λοιπόν, είμαστε λίγο πριν την αναχώρησή μας, οπότε έφερα μερικά σιροπιαστά από το καλύτερο κατά τη γνώμη μου ζαχαροπλαστείο για σιροπιαστά στην Αθήνα, από τη Δραπετσόνα. Τέλεια. Και σου φέρα και ένα μικρό αναμνηστικό από το δεύτερο μας project. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα το τιμήσουμε δεόντως. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία, καλές ροδιές Ευχαριστούμε πολύ. και καλή εντάμωση και του χρόνου. Να είσαι καλά. Τι έχει αλλάξει μέσα σε αυτό το χρόνο, τι έχει γίνει στο Ρουίστα μέσα σε αυτή τη χρονιά? Το Ρουίστα βρίσκεται σε ένα στρατηγικό σημείο, θεωρούμε, εδώ στο Βουργαρέλι. Γύρω του έχουμε αναπτύξει ένα δίκτυο μονοπατιών, οπότε φέτος θα βρεις πιο εμπλουτισμένο αυτό το δίκτυο με τα μονοπάτια μας, τα οποία οδηγούν όλα σε κέρια σημεία, θεωρούμε, που μπορείς να δεις κάποια από τα αξιοθέατα του χωριού. Επίσης, θέλω να σου πω ότι φέτος στο Ρουίστα προσθέσαμε το εστιατόριο. Χθες το βράδυ Το δοκιμάσαμε και το κατευχαριστηθήκαμε. χαιρόμαστε πάρα πολύ, οπότε είναι η νέα προσθήκη στο ξενοδοχείο μας. Ελπίζουμε να έχουμε τη χαρά να σας φιλοξενήσουμε και του χρόνου. Τα Τζουμέρκα είναι εδώ, σας στηρίζουν και περιμένουν να σας δουν σύντομα ξανά πίσω. Ευχαριστούμε πολύ. Καβαλάμε τα ποδήλατα, κατευθυνόμαστε προς το φράγμα το Hello. Πάμε για Μέτσοβο! Πάμε για Μέτσοβο! Πάμε για Μέτσοβο! Νομίζω βάζεις μόνος σου. Τι αέρα, γιατί βλέπω ούτε υπάλληλο για βενζίνη δεν βλέπουμε. Εδώ μέσα δεν ενδιαφέρεται καν. Θα το κλείσουμε το μαγάζι, θα το κλείσουμε. Έχει άλλο βενζινάδικο. Τι τρελή φάση ήταν αυτή. Αλλά δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Αν ήταν νύχτα, θα παίζαμε σε thriller. Ναι. Μα και αυτοί μέσα στο mini market ήταν ζόμπι, ρε. Λες όλοι να έχουν μολυνθεί από κάποιον ιό. Αυτό. Ο Γιώργος, έχοντας πέσει την προηγούμενη μέρα και έχοντας χαλάσει ένα εξάρτημα στο ποδήλατό του, τον ήχη, Το καλό είναι ότι ο φίλος μας ο Κώστας ο Τζάνης φρόντισε να του βρει καινούριο νύχι και κάποια άλλα εξαρτήματα που χρειαζόταν για να μπορεί να συνεχίσει το Riding Project. Γεια σας! Έχει εδώ αέρα! Και ο Κώστας καβάλισε πόσα χιλιόμετρα από τα Τρίκαλα, μόνο και μόνο για να αφήσει τον ήχη στο φράγμα της Μεσοχώρας, ώστε όταν ανεβούμε εμείς να μπορέσουμε να βιδώσουμε τον ήχη πάνω στο ποδήλατο και να προχωρήσει ο Γιώργος. Εκεί στο φράγμα είχε κρύψει ο φίλος μας ο Κώστας ο Τζάνης τα απαραίτητα εξαρτήματα, τα ανταλλακτικά που χρειαζόμασταν για να φτιάξουμε το ποδήλατο του Γιώργου. Ο Βάσκος μας έφτιαξε. Μας έφτιαξε. Ταινίες, απ' όλα. Αυτά μες στο πρόγραμμα, δυστυχώς. Το ποδήλατο τα έχει αυτά. Μάτια μου, εσένα σκέφτομαι, εσένα κάθε βράδυ ονειρεύομαι. Ότι βρήκαμε τέτοιο νύχι στα Τρίκαλα, εντάξει, ούτε του παπά, δεν υπάρχει αυτό. Βενζινάδικο δεν υπάρχει άλλο στην περιοχή, οπότε πηγαίναμε για αύριο. Θα έκανα ποδήλατο αύριο. Και τελικά σταματήσαμε, προσπαθήσαμε πάλι και φουσκώσαμε τα tubeless λάστιχα με τρόμπα κανονική. Είμαι έτοιμος να βάλω παπούτσια να φύγουμε. Κινηθήκαμε προς το Αρματολικό, όπου ένας χωματόδρομος, απόσταση 15 χιλιόμετρων, πολύ ωραίος, δίπλα στον Αχελό, με φοβερές εναλλαγές σε κοκκινόχωμα. Καβαλήσαμε πολύ ωραία με τον Κωνσταντίνο. Το θέμα είναι ότι εκεί ο Γιώργος, με το που είδε το χωματόδρομο, μας λέει: παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να μπω εδώ μέσα με το ποδήλατο, δεν ήθελε. Οπότε ουσιαστικά μόλις είχαμε φτιάξει το ποδήλατο, πέρασαν 5 λεπτά και το ξαναφόρτωσε το ποδήλατο.
Εν τω μεταξύ και την προηγούμενη φορά που φάγαμε τέτοιο χώμα πάλι αχελός ήταν. Αλήθεια. Ναι. Για τα μπαλσό είσαι. Όπα, λάστιχο. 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 Με φάγατε. Μην μιλήσω ότι θα βάλει το χωματόδρομο μέσα, οπότε σουτ. Δεν έχει αντιμετωπίσει πρόβλημα. Κανένα, όλο οι υπόλοιποι. Πάγανε ρε φίλε, εγώ είμαι μάρτυρα. Εννοείται. Σε Τη κάθε. δικιά μου. Έχουν πιαστεί τα δάχτυλά μου. Δεν είναι τυχαίο που στο Πάρι Ρουμπέ βάζουν διπλή ταινία. Ναι. Η γέφυρα Αλεξίου είναι η πιο αδιάφορη γέφυρα της Ηπείρου. Δεν έχω να σου πω τίποτα για αυτήν. 80 μείον 20, 60. Και πόσο είναι το Μέτσοβο, φτάνετε δηλαδή στα 60 και είστε κι άλλα 60, είστε 120. Εντάξει παιδιά, εγώ σας λέω. Έχουμε ένα 60 Εάν πας από Χαλίκη, τον ίδιο δρόμο μου λες. Σεξ. Όχι ρε φίλε, τι ζούμε ρε, τι ζούμε. Μετά τη γέφυρα Αλεξίου άρχισε αμέσως η ανάβαση προς το Χαλίκι. Η ανάβαση προς το Χαλίκι, όλο αυτό το κομμάτι, λέγεται Βουνά του Ασπροποτάμου ή το Δικαστήριο του Κωνσταντίνου. Ο Γιωργάκης βάζει λίγο παραπάνω, ανοίγει το ρυθμό και ακολουθώ εγώ και αφήνουμε πίσω τον Κωνσταντίνο, πατάμε σαν τρελή και βλέπω μια πηγή. Βάλαμε νερό και ο Κωνσταντίνος αντί να σταματήσει την πηγή μαζί μας, αποφάσισε να συνεχίσει με τον ίδιο ρυθμό και τρελάθηκα. Και λέω στον Γιώργο: πάμε τώρα να τον πιάσουμε. Ξεκινάμε. Και κατέληξα να κυνηγάω τον Κωνσταντίνο. Ήθελα να τον πιάσω, σαν τρελός. Τι έκανε μόνος του. Με χαμογελάκι. Την ώρα που πίνατε νερό. Κοίτα τώρα που θα τον πιάσω πριν τελειώσει άλλη φορά. Πάμε μπροστά να δούμε τι γίνεται με πιστολέρο. Πες το ότι είμαστε πολύ κουρασμένοι. 300 μέτρα ακόμα, 300 μέτρα και τον έπιασε. Τον μαζεύω, πάω να τον προσπεράσω και χαμογελάει. Ο Πέτρος τελικά και που κέρδισε δεν πήρε τίποτα. Μπουμ! Και από εκεί κατηφορήσαμε, πανέμορφη κατάβαση, μέσα σε πυκνή βλάστηση, πολύ ωραίες στροφές και φτάσαμε στο Ανήλιο και το Μέτσοβο για να κινηθούμε προς το Grand Forest. Πού πάμε? Πάμε εκεί. Α, εκείνο είναι. Αυτό είναι όντο. Παίζει, ναι, παίζει. Ωραία μάγκα. Grand Forest. Φτιάξιμο ενός νησιού, φούσκωμα, 2 τιούμπλες ελαστικών. 2 λάστιχα στο χωματόδρομο. Εντάξει. Τρίτη ανάβαση κέρδισε ο Πέτρος Γκαζώνης, χωρίς να σηκώθουμε βέβαια, αλλά το κέρδισε. Θέλετε ότι έχει κάνει το Red Bull Hill Climb Challenge πριν 6 χρόνια. Αλλά και να σηκωνόμασταν πάλι θα κερδίζει, οπότε τσάμπα ενέργεια. Εγώ τον άφησα. Τι βλακίες Αλλά τώρα. φάνηκε. Εγώ τον άφησα. Περίμενα λίγο, είδα λίγο cut and mouse positions, Λέω, μπρος πίσω. άστα να χαρεί λίγο. Είδα λέω. κινήσεις, άκουσα λόγια που θα μπορούσαν να εξετάρουν, άκουσα φωτογραφίες σε μισή ώρα και τέτοια. Λέω, Ωραία, φίλε, πρέπει να στείλω τις φωτογραφίες. 20 νηποί καμένα θα ήταν, αφού έτσι κι αλλιώς το χάναμε στο σπίτι. Κάτσε, γύρω λίγο μπροστά για να μην είμαστε τέτοια. Μην κάνεις πολύ. Μείον ένας για αύριο. Πτώμα μετά από μόλις 100 χιλιόμετρα. Τελείω ξεσηκώνισμα. Τι να κάνουμε, παράσημα είναι αυτό. Το σημερινό απόγευμα μας βρίσκει εδώ, Grand Forest, Μέτσοβο. Και τώρα τι μένει, μένει να πάμε στο Μέτσοβο να φάμε και να την αράξουμε.
never gonna hold me back. Cause I swear to God, the bitches who do that shit to me whack. Who gon' treat me like I'm special, then leave my ass in the Ο Αυστριακός κάηκε. Ο καμένος Αυστριακός. Νάτος. Κλασικά περιμένουμε τον Άσο, ο τύπος δεν το έχει σε τίποτα. Φέρε μας και μια γίγαντης φούρνο να βάλουμε εδώ στη μέση. Και χωριάτικη και γίγαντης. Α, είστε πολύ πεινασμένοι, εντάξει. Ο τύπος είναι τέρμα περίεργος. Ζήτησε φιλέτο κοτόπουλο με χιλοπίτες αντί για πατάτες τηγανιτές και ζήτησε τη φέτα δίπλα στη χωριάτικη. Η διαδρομή σήμερα ήταν καλή. Δεν ξέρω τα ποδηλατικά, οδηγικά. Δεν ήταν κάτι δύσκολο. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Τίποτα, δεν σχολιάζω. Δεν σχολιάζω αυτό το πράγμα. Πόσο έχουμε φάει, Χριστέ μου? Δεν χωράει άλλο στο στομάχι. Έχεις φάει, έφαγες πολύ, νιώθεις ότι είσαι πολύ άνετος, μας βάζει τα γυαλιά. Έλα, σου βάζω κόντρα, έλα. Εντάξει. Πέτρο, πώς νιώθεις? Δεν έχει κατέβει, είναι εδώ, κοίτα. Αφού κάναμε inspection στις τιμές της τοπικής αγοράς, αποφασίσαμε να κινηθούμε προς το Grand Forest. Έχοντας αγοράσει μόνο νεράκι. ένα νεράκι. Σε φταί κάναμε πάλι. Είμαστε πολύ λάτ. Ναι. Στο τσίρκο The Riding Project εμφανίζεται. Κάνε ρόδα, ρε. Τσεκαρδιστικά αστεία από τον Πέτρο Γκαζόνη. Ξέρετε ότι το Μέτσοβο είναι καλύτερο από το χωρίς τσοβό. Αυτά και άλλα ακόμα πιο καλά θα ακούσετε το βράδυ στην πλατεία. Και ακροβατικά από τον Δημήτρη Πατρίκιο. Έχουμε και την τυρόπιτα και ένα μόξο. Το πρέπει να πιο ζητώ. Γιαννακόπουλος, έτοιμος! Τι τρως εδώ πέρα? Τα μπισκοτάκια με σταφίδα της Black Grease. Ωραίο είναι. Το σπάει, δοκίμασε. Ωραίο, Εγώ ξέρεις τι, συνήθως ρε φίλε φοβάμαι γιατί συνήθως έχω καούρα πριν από όταν τρώω μπισκότα. Γι' αυτό. Κανονικά και εγώ έχω καουρά. Και μετά φτάνει και είμαι παρθένο, ελαιόλα το Κρήτης, δεν ξέρω τη φάση. Αλλά όντως είναι πολύ καλά, δεν με ενοχλούν καθόλου. Καλή φάση, για φέρε ένα. Χτύπα. Πολύ ωραίο. Και θα σας δώσουμε και αυτό το δωράκι να μας θυμάστε. Φάγαμε ένα απίστευτο γεύμα στο Grand Forest. Ρε τι γέφυρα είναι αυτή, κυρίο αντίριο είναι. Έχουμε πάει λίγο λάθος και θα μπούμε λίγο εθνική. Αντί να πάμε Μέτσοβο θα πάμε στην Ψηρού. Μπήκαμε στο Μέτσοβο, χαλαρώσαμε, ήπιαμε ένα καφεδάκι πριν ξεκινήσουμε την ανάβαση, μιλήσαμε με μερικούς ντόπιους. Ωραία, πάμε κάπου με ένα καφέ, παρκάρετε εσείς. Ωραία, είμαστε λίγο πιο πάνω, κοιτάξτε δεξιά σας. Λέγεται Coffee Food Drinks, δίπλα στην Ψισταριά τα 5 φύ. Και πώς είναι η ζωή εδώ? Μας έλεγε η γυναίκα πάνω που μείναμε στο ξενοδοχείο ότι το 15 Αύγουστο έχετε κόσμο και τα Σαββατοκύριακα και τις άλλες μέρες είναι άδειο το χωριό. Τώρα είναι με το χωριό. Τώρα με τον ιό έχετε πρόβλημα. Από πάνω μας ακριβώς είναι ο Αφιένας της Κατάρας που δεν πάμε να δούμε. Η Κατάρα είναι εδώ, να του. Φαίνεται από εδώ. Να του. Είναι Ο μικρός Αφιένας, πίσω είναι ο μεγάλος Αφιένας. Εκεί τώρα είναι η Κατάρα. Λένε ότι ήταν πολύ κακός δρόμος. Το χειμώνα. Το χειμώνα, ναι. Έχετε περάσει? Μια φορά. Πολλές, Εμείς γεννηθήκαμε εκεί. Βασικά έχει λάθος τοποθέτηση για να περνάει ποδήλατο.
Δεν είναι bike friendly δηλαδή. Δεν είναι καθόλου bike friendly. Χρειάζεται ένας άνθρωπος να γυρίσει τις πέτρες. Ανάποδα. Αν πάνε όλα καλά, σε 5 ώρες θα είμαστε στο Πάπικο. Αν πάνε όλα καλά. Μας πάει καλά. Κάτσε καλά. Με χαρά έχει κάτσει. Για να πας από το Μέτσοβο στον ήλιο στις πηγές Αού, πρέπει να ανηφορήσεις. It's time to die, maybe not today. How many times I've died before? Get a seat up straight, get up on my feet. I'm getting tired, lying on the floor. Πού είμαστε? Μπήκαμε στους κήπους Ζαγοροχωρίου, σταματήσαμε, ήπιαμε μια πορτοκαλάδα. Δεν είναι οι κήποι εδώ. Και συνεχίσαμε για να βγούμε από το κεντρικό Ζαγόρι. Λάθος! Ωραία, πάμε. Δεν είχε πινακίδα. Μια χαρά, πάμε. Λοιπόν, λέγε τι θα πάρουμε. Κωνσταντίνε, τι θέλεις? Λεμόνι. Λεμόνι Λουξ και ο Πάτρικ αυτό θα πιει. Κάτσε και ένα ροδάκινο. Εμένα τελείωσε, έκλεισε η ημέρα. Κρατιόταν ο Πέτρος. Υπεκφυγές. 5 λεπτά, με κράξανε ότι πάω πολύ δυνατά. Πάτησε σοβαρά, δεν πάτησε πάμε 2,70-2,80. 400 και... Δεν υπήρχε λόγος. Και Πάτησε. μόλις άφησε τα πεντάλ, Μήπως έστειλε κάποιο μήνυμα. μου κάνανε επίθεση με γελάκι. Όπως είπα πριν που κάτσαμε στη Δόλιανη, πηγαίναμε σχετικά σφιχτό τέμπο 2,70-2,80. Λέει ο Γιώργος, εγώ έτσι δεν μπαίνω μπροστά. Και μπήκε τώρα και πήγαινε 3,10, 3,20, 3,30. Και ο Γιώργος τώρα έρχεται. Γίνεται χαμούλης, εμφύλιος στο Riding Project. Περάσαμε από το γεφύρι του Κόκορη, ξακουστό γεφύρι της περιοχής, και ανηφορήσαμε για να πέσουμε τελικά προς Αρίστη και να κάνουμε την τελική ανάβαση προς Πάπικο. Θα βρούμε κάποια χωριά στο Ζαγόρι, σε μια ζώνη του Ζαγορίου που έχει και πέτρινες στέγες και πέτρες με κεραμίδι. Ή τσίγκο, βλέπω τσίγκο. Και αυτό είναι γιατί αυτά τα χωριά είναι μαρτυρικά, το γράφει και η πινακίδα ότι είναι μαρτυρικό χωριό αυτό. Καήκανε, ξαναφτιαχτήκαν από την αρχή και δεν έχουν μπει πέτρες σε όλα τα σπίτια. Οπότε είναι δικαιολογημένο. Θέλαμε πολύ να κάνουμε δυνατά αυτή την ανάβαση. Ο Κωνσταντίνος δεν ήταν σε φάση να ακολουθήσει στον ίδιο ρυθμό. Ξεκινήσαμε λίγο εγώ με τον Γιώργο. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι μια φοβερή ανάβαση που αξίζει να κάνει κανείς ποδηλατικά και να χαζεύει τους πύργους της Αστράκας ενώ ανηφορίζει προς το Πάπικο. Το ίδιο το χωριό, το Πάπικο, το μεγάλο Πάπικο στο οποίο πήγαμε, είναι πανέμορφο, όλο πετρόχτιστο, με μοναδική θέα προς τους πύργους που νομίζω το χαρακτηρίζουν κιόλας. Από τα πιο γραφικά χωριά του Ζαγορίου μαζί με το μικρό Πάπικο. Μπήκαμε με τα ποδήλατα μέσα στο πλακόστρωτο, δεν είχαμε καν δύναμη να κινηθούμε, χαθήκαμε και λίγο και καταλήξαμε εδώ, στον Ξενώνα Αυραγώνιο. Έχει ξεκινήσει τη λειτουργία από το 1760, που είναι ουσιαστικά ένα χωριό μέσα στο χωριό. Κοιτάω παντού, κάνω ένα γύρο, να δείξουμε τι παίζει. Ουσιαστικά αυτό εδώ πρέπει να ήταν η αρχή του χωριού. Εδώ ένα, πώς να το πω, ένα ξέφωτο. Αυτή είναι η πύργη, είναι 1, 2, 3, 4 πύργοι. Και 5 δίπλα, ουσιαστικά είναι 5 οι πύργοι της Αστράκας. Έλα μέσα.
Δηλαδή εδώ μένει το ένα άτομο, εγώ, εδώ μένει ο Κωνσταντίνος και εδώ είναι η βεράντα. Με θέα τους πύργους. Και όλη ευθεία πάνω είναι το καταφύγιο. Αυτά. Πάμε να φάμε. Ναι. Εγώ έκανα λάθος εδώ, όταν κάναμε αυτή την Και πήγες ευθεία. από εδώ πάνω. Εντάξει, στο τέλος δεν πήγαινε, ξεκαβάλισα, πήγαινα με τα πόδια και λέω είναι δυνατόν, λέω, να ανέβει και εδώ ο Πέτρος. Έτσι είναι. Ο Πέτρος ανεβαίνει, φίλε. Μα δεν ήξερα. Ο Πέτρος ανεβαίνει. Μέχρι εδώ το πήγα δυνατά γιατί λέω κάτσε μην είναι το κόμμα μέσα. Κι εγώ. Παιδιά, εδώ τρώμε. Έξω, Λοκάλια. Λοκάλια εδώ. Έξω. Τι έχεις στις ώρες? Και μπιφτέκι, και παϊτάκια, και χοιρινή, και μοσχαρίσια, και λουκάνο. Μια χοιρινή. Εγώ θέλω μπιφτέκια με μακαρόνια. Αυτό είναι η τραπεζίτσα. Ωραία. Ναι. Είναι δασωμένο μέχρι τα 2.000 μέτρα, μέχρι την κορυφή, μα λέγανε απίστευτο. Και όλο ρόμπολα. Φτάνεις εδώ, διάσελο, και έχεις απέναντί σου. Και έχεις από εδώ απέναντί σου όλη την Τύμφη. Όλη αυτή τη βόρεια πλευρά της Τύμφης. Άμα δεις την Τύμφη, δηλαδή από εδώ πλευρά είναι σχετικά ομαλή. Και πάει έτσι, ανεβαίνει και μετά γίνεται κάθετη. Αυτό τι γίνεται, έχεις από εδώ, έχεις από τα βόρεια, ας πούμε, το Σμόλικα, 2640, ξέρω, το δεύτερο βουνό στην Ελλάδα. Είναι πολύ καλό ενδιαίτημα για λίγκα. Εκεί. Έχω ένα φίλο ο οποίος έψαχνε κοινικά, συνεργαζόταν με ένα βιολόγο και βάζε κάμερες. Στο Κάμενικ, Γράμμο και γενικά σαν τερέν ευνοεί πολύ αυτό το λίγκα. Παίζει να υπάρχει δηλαδή εκεί λίγκας. Οκ, φαντάζομαι δεν υπάρχει φωτογραφία ή κάτι. Όχι. Κοίταξε, αυτός φαντάσου του είχε πει του φίλου ότι άμα το πιάσει στη κάμερα έχει 50 χιλιάρικα. Τελείωσε και αυτή η μέρα. Υπήρχε μια μικρή ένταση. Το λύσαμε αργότερα το βράδυ. Φάγαμε και λίγα γλυκά και όλα εντάξει. Τα παραδοσιακά μπισκότα αλουμινίου δεν περιέχουν συντηρητικά, ορίστε. Είναι πλούσια σε χώρες τα λιπαρά, αποτελούν πηγή εδόδημων ινών και έχουν και χαμηλή συντηρητικότητα σαλάτη. Πρωινό τρίτης μέρας. Εγώ έβαλα και γαλατάκια αυτή τη φορά, μου πάει λίγο αίμα. Νάσος έχει μπλέξει πεπόνι με ντομάτα και γαλοπούλα. Κωνσταντίνος έχει βάλει ένα κομμάτι βασιλόπιτα. Πάτρικ πιο πέρα επίσης έχει παίξει γαλατάκι. Μόνο ο Γιώργος είναι σταθερός στις επιλογές του. Τη διατροφή μας επιβλέπει η Αστράκα. Ποια είναι η θέση σου στο Epirus Travel και θέλω να μου μιλήσει και λίγο για το Ζαγόρι. Τι μπορεί κάποιος να κάνει στο Ζαγόρι? Η θέση μου στο Epirus Travel αυτή τη στιγμή, όπως και των 3 συνεταίρων που είμαστε, είναι η ίδια. Κάνουμε τα πάντα κάθε ώρα της ημέρας. Το Ζαγόρι είναι μια ιδιαίτερη περιοχή. Είναι μια περιοχή που θα την απολαύσει το καλοκαίρι. Έτσι και το Ζαγόρι έχει τα ποτάμια του, έχει το Βοηδομάτι που είναι το πιο καθαρό και ίσως το πιο κρύο ποτάμι στην Ευρώπη. Κύριο χαρακτηριστικό είναι η χαράδρα του Βίκου. Το βιβλίο Guinness την έχει συμπεριλάβει ως το βαθύτερο φαράγγι του κόσμου, αλλά πάντα σε αναλογία με το πλάτος του. Okay. Είναι πολύ στενό για το βάθος που έχει. Στο τέλος βέβαια σήμερα έχει κατηφόρα πολύ. Σήμερα στο 110 τελειώνει το tap. Άκου τον αετό πως την περιμένει να την αρπάξει. Υπάρχει κίνημα που λέει βοηθήστε τις χελώνες να περάσουν τον δρόμο, το ξέρεις? Αλήθεια. Δεν είμαι φίλος στο Facebook.
Αχίλε, όλο γραμμένο στην κάμερα, Έχουμε ξεκινήσει από το Πάπιγκο, όπου κατηφορήσαμε, ρίξαμε την κουτιά μας στο βοηδομάτι. Έλα ρε, έλα ρε. Μέσα, μέσα. Καλά κολώνεις. Πάντα παγωμένος. Εγώ κολλώνω, δεν μπορώ να μπω πιο πολύ από το γόνατο σε αυτό το νερό, δεν υπάρχει. Μαθημένος. Από τι? Μαθημένος να μην βάζω τα πόδια μου μέσα. Στη Σκανδιναβία το κάνω αυτό. Εντάξει, θα το πήγα εγώ λίγο πιο κάτω. Εντάξει, καλά είναι εκεί. Υπέροχο μέρος. Ο Κωνσταντίνος κατάφερε να μπει μέχρι το γόνατο και παραπάνω. Σοκαριστικό. Εγώ μέχρι τον αστράγαλο είμαι ok, δεν αντέχω, μετά μου κόβουνε το πόδι από τον πόνο. Ο ποταμός Βοηδομάτης αποτελεί το καθαρότερο και πιο κρύο νερό της Ευρώπης. Στην περιοχή ζουν άγρια ζώα, υπάρχει πλούσια πανίδα. Το έχουν πάρει πολύ σοβαρά. Φτάσαμε Αρίστη, Τέλος στο Πάπιγκο και πάμε για Κόνιτσα. Ανεβήκαμε ξανά προς την Αρίστη και κινηθήκαμε προς τη βάση της Trekking Ελλάς Ιωαννίνων, από όπου ξεκινάνε όλες οι δράσεις της Trekking Ελλάς στην περιοχή. Χαλαρώσαμε, ήπιαμε τον καφέ μας εκεί. Ενώ περιμένουμε καφεδάκια, ο Νάσος συνεχίζει να κάνει backup τα αρχεία του. Γιώργο, βρισκόμαστε στη βάση της Trekking Ελλάς. Των Ιωαννίνων, ναι. Τι κάνουμε εδώ, τι γίνεται εδώ? Εδώ κάνουμε όλες τις δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε στην Ήπεθρο, όπως rafting, καγιάκ, αναρρίχηση, canyoning, river trekking, πεζοπορίες στη φύση και σίγουρα mountain bike. Όλα ξεκινάνε από εδώ δηλαδή? Όλα ξεκινάνε από εδώ. Εδώ είναι η βάση μας, εδώ δίνουμε το ραντεβού μας και απλωνόμαστε σε όλη σχεδόν τη Βόρεια Πίνδο με κύριο πεδίο το Ζαγόρι. Ο ρόλος σας στην trekking, αν δεν κάνω λάθος? Ο ρόλος είναι ότι εμείς διαχειριζόμαστε εδώ όλο το κομμάτι του νομού Ιωαννίνων. Οργανώνουμε τις δραστηριότητες για την περιοχή των Ιωαννίνων και την ευρύτερη περιοχή του νομού. Οργανώνουμε από εκδρομές με σχολεία, με εταιρικά προγράμματα για μεμονωμένους και προσπαθούμε να κάνουμε και κάποια προγράμματα και στην Αλβανία. Να συνδέσουμε το Ζαγόρι με το Νότιο Αλβανία. Επόμενη στάση, Γεφύρι Κόνιτσας. Είχα πάει πριν 3 χρόνια με 3 βαθμούς μοιοπίας και ένα καμπανάκι που έχει στο κέντρο δεν το έβλεπα αν δεν έκανα zoom με την κάμερα. Πριν μπούμε στην Κόνιτσα επισκεφτήκαμε το γεφύρι της. Τα παλιά χρόνια όταν φύσαγε πάρα πολύ και άκουγε το καμπανάκι, δεν έπρεπε να διασχίσει το γεφύρι, ήταν επικίνδυνο να πέσει. Ανεβήκαμε στο γεφύρι, είδαμε το ποτάμι του Αού. Το φαράγγι είναι υπέροχο και αξίζει να δοκιμάσει κάποιος να κάνει rafting. Η τούμπα γράφει καλύτερα. Εδώ καβαλήστε. Προχωράει, παιδιά. Καβαλάτε. Αμολάτε. Πάμε. Να έχει κίνηση. Εντάξει, χαλαρά ρε, μην άγχωνεσαι. Χαλαρά. Εδώ είμαστε. Ναι. Η ανάβαση έχει ξεκινήσει, ανάβαση Κόνιτσας. Περίπου 11 χιλιόμετρα είναι. Τι κλίση έχουμε εδώ? Γύρω στο 7%, μέση κλίση.
Μπήκαμε στην Κόνιτσα και ξεκινήσαμε να ανηφορίζουμε μια υπέροχη ανάβαση που μας έφτασε μέσα στα Σμόλικα. Στη μνήμη των αγωνιστών του Ελλάς που έπεσαν από τα βόλια των Γερμανών Ναζί στις 26 Εβδόμου 1943. Αρχιμανδρίτης Λάμπρος, ετών 21, από την Κόνιτσα. Ιούσιος Χρήστος, ετών 28, από την Κόνιτσα. Ευαγγέλου Παντελής, ετών 22, από την Κόνιτσα. Και Μέσης Στέργιος, ετών 38, από τους Πάδες. Αυτό εκεί που σηκώνεται και έχει πάνω στην κορυφή δέντρα πρέπει να είναι αυτό που έλεγε ο Γιάννης χθες. Δεν θυμάμαι το όνομα. Που λέει έχει φτιάξει πώς? Γαμίλα. Καμία σχέση. Που λέει είναι ένα λοφάκι που έχει κάνει το δικό του μικροκλίμα και έχει μέχρι την κορυφή δέντρα. Ναι, αυτό έχει. Είναι αυτό εκεί. Είναι τρομερό. Και εδώ οι κορυφές είναι μέσα στο δέντρο. Είμαστε στα 1000 μέτρα. Και κάτω γκρεμός, πέφτεις και δεν σε βρίσκει κανείς. Βρεθήκαμε να κινούμαστε στις πλαγιές του Σμόλικα έχοντας απέναντί μας την Παρδαλίτσα και την Τύμφη. Για κάτω γκρεμός, πολύ γκρεμός. Ναι, κοιτάω κάτω και ζαλίζομαι, ναι. Γεια σταμάτα, γεια σταμάτα. Περάσαμε λοιπόν τη γέφυρα Αού και ανεβήκαμε για αρκετή ώρα πάλι σε μεγάλες κλίσεις. Είχε μια γέφυρα και την περάσαμε. Να συνεχίσουμε να ανεβαίνουμε. Ναι. Έχει πολύ ανηφόρα. Δεν υπάρχει αυτό. Και 10% και χώμα. Νομίζω ένα ωραίο πανελλήνιο Masters θα μπορούσε να γίνει εδώ. Θα έκλεβε τις εντυπώσεις. Γιωργάρας. Παιδιά, φύγετε να βρείτε κανένα νερό. Περίμενε, ρε! Το έχω γράψει στην κάμερα, δεν σου νοιάζει. Πες μου δεν έχει σπάσει αυτό από πίσω. Από πίσω κοίτα. Είναι μια πανέμορφη διαδρομή, αλλά δεν έχει πολλά σημεία ανεφοδιασμού για νερό. Πάτρικ, δες σε παρακαλώ που έχει πηγή, που έχει νερό, βρύση, χωριό. Δυστυχώς σε εκείνο το σημείο μας είχαν τελειώσει τα νερά. Δεν ξέραμε πού θα βρούμε ξανά νερό και σαν όαση μπροστά μας εμφανίστηκε το βρυσοχώρι. Και ανηφορήσαμε για το ηλιοχώρι και μπήκαμε ξανά στα ζαγοροχώρια, όπου σταματήσαμε στις Σαρακατσάνικες στάνες. Εκεί γίνεται και το ετήσιο αντάμωμα των Σαρακατσάνων, το οποίο δυστυχώς φέτος δεν είχαμε την ευκαιρία να δούμε λόγω της πανδημίας. Πρέπει να βρούμε τους άλλους και δεν έχω σήμα. Δεν είπαμε εδώ ότι θα πάνε. Ναι, τώρα μην ξεχνάμε. Και εδώ γίνεται το αντάμωμα Σαρακατσαναίων Υπήρου. Πέρυσι έγινε το 40. Κανονικά θα γινόταν το Σάββατο που μας πέρασε. Αλλά φαντάζομαι λόγω των συνθήκων τώρα, ναι. Κορονοϊού ακυρώθηκε, εδώ γίνεται, ναι. Πολύ Είναι ωραία. πολύ μεγάλη εκδήλωση, ωραία εκδήλωση. Να σκεφτείτε ότι γίνεται Σάββατο βράδυ. Την προηγούμενη εβδομάδα, όλη την προηγούμενη εβδομάδα, κατασκηνώνουν, κάνουν ελεύθερο κάμπινγκ. Πέρυσι είναι γύρω στα 1500 άτομα. Τόσοι πολλοί! Το Ναι, Σάββατο βράδυ της εκδήλωσης, εδώ έχει γύρω στους 3.500-4.000 κόσμος. Βρισκόμαστε δίπλα στο Γυφτόκαμπο, στις Σαρακατσάνικες Καλύβες. Έχουμε ακόμα 56 χιλιόμετρα για τα Γιάννενα. Τα παιδάκια εδώ αποφασίσαν να κάνουν ένα ενεργειακό pit stop με παϊδάκι, τηγανιτή πατάτα, προβατινά. Πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό. Φάγαμε το κρεατάκι μας, το τσιτσί μας, φάγαμε τη τηγανιτή μας την πατατούλα. Συναντήσαμε τον Άκη στο Ζαγόρι Free. Πού είσαι εσύ, πού είσαι εσύ, έλα. Τι ωραίο παιδάκι είσαι εσύ. Τι ωραίο παιδί είσαι εσύ. Πού είναι ο Άκης? Όμως εδώ να δω τι είσαι εσύ. Ρε, τι ωραίος είναι αυτός. Σε τι κολοκόλλησες εσύ. Βασικά τι ωραία είναι αυτή. Όχι, τι ωραίος είναι αυτός. Είμαστε Γυφτόκαμπο στο Free. Ακόμα δεν έχουμε βρει τον Άκη, αλλά έχουμε βρει αυτόν εδώ τον τύπο που δεν μας λέει το όνομά του, αλλά είναι εξαιρετικός. Θα γίνει contact και θα γίνει contact. Όλα μόνος μου πρέπει να τα κάνω σε αυτό το ride.
Τι γίνεται, Πέτρος? Μόλις έχω φτάσει, φίλε. Σοβαρά? Ναι. Μόλις έχω φτάσει. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Τι ωραίο μέρος είναι αυτό, τι ωραίος τύπος είναι αυτός που μας υποδέχτηκε εδώ πέρα. Αυτός είναι ο River, φίλε. Και είναι ένα ελευθεριακό, θα το έλεγα, πανδοχείο που λειτουργεί με ελεύθερη συνεισφορά κυρίως και με πιο, ας το πούμε, εναλλακτικό τρόπο. Εξήγησε το αυτό λίγο παραπάνω, δηλαδή έρχεται κάποιος και σου αφήνει ό,τι πιστεύει ότι άξιζε η διαμονή του. Ναι. Κυρίως είναι αυτό, είτε έχει αυτό να κάνει με τη διαμονή σε δωμάτιο, είτε με διατροφή, γιατί μπορεί να φάει και κάποιος. Η κουζίνα είναι φυτοφαγική, ολικά φυτοφαγική. Άρα και εσύ είσαι vegan, φαντάζομαι. Και εγώ είμαι φυτοφάγος τα τελευταία 6 χρόνια. Πες μου, τι μπορεί να κάνει κανείς εδώ? Τρέχουμε, κάνουμε ποδήλατο, περπατάμε στο δάσος, με γιόγκα ασχολούμαστε. Αφήσαμε πίσω μας το Γυφτόκαμπο, μπήκαμε στα βαθιά, μπήκαμε μέσα στα ζαγοροχώρια και κινηθήκαμε προς το Τσεπέλοβο, στο οποίο ήθελα πάρα πολύ να πάμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν χωριό. Είναι πάρα πολύ γραφικό. Για μένα αγγίζει σε γραφικότητα το Πάπικο. Εδώ είναι. Όχι, πάμε κάτω. Δυστυχώς δεν το χαρήκαμε γιατί μπήκαμε και βγαίνοντας από το Τσεπέλοβο, ο Πάτρικ προσπάθησε να οδηγήσει τον drone ενώ το αμάξι κινούταν, με αποτέλεσμα κάπως να χαθεί ο έλεγχος. Να κάτι μεταξύ τα παπουτσιά που έχουμε είναι πλήρως ακατάλληλα. Ναι. Αργά ρε. Έλα τα αποκαλυπτήρια. Τα αποκαλυπτήρια, έλα. Ωραία σόντι. Ωραία σόντι, Βγήκε μια έλικα, έχουμε κι άλλες, ρεζέρβα. Βγάλε το. Klein δηλαδή. Εδώ σκάμε πλάκα. Ακριβώς κάτω από το βράχο. Σε πιστεύω. Σκίσαμε ρούχα, λερώσαμε κάλτσες, παπούτσια, ρούχα, όλα. The riding project. The climbing project. The climbing project. Αλλά η συνέχεια μας αντάμυψε γιατί αργήσαμε και το ηλιοβασίλεμα μας χάρισε μερικές πολύ όμορφες στιγμές στον δρόμο για τα Γιάννη. Αύριο φεύγουμε. Το όνομά σου πες μου. Δημήτρης, είμαστε και φίλοι στο Facebook. Εγώ είμαι ο Ιάσονος ο Παπαφωτίκας, είμαι υπεύθυνος στρατηγικής και ανάπτυξης πρώτης πολιτείας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη λεγόμενη πλατεία του ξενοδοχείου μας. Έχουμε το μοναδικό μπουτίκ χοτέλ μοναστηριακού τύπου στην περιοχή και δημιουργήσαμε μπροστά του μια πλατεία για να δώσουμε το vibe του Ζαγορείου. Έχουμε δύο υπέροχα πλατάνια, είχαμε τρία, δυστυχώς το ένα μας αρρώστησε και μπορεί κάποιος να ξυπνήσει κυριολεκτικά μέσα στο δάσος, να απολαύσει τον καφέ του, να ακούσει τα πουλάκια το πρωί, είναι μαγευτικό, ακόμα και σκιουράκια κυκλοφορούν μέσα στο χώρο, είναι το κάτι άλλο. Η τέταρτη μέρα του The Riding Project ήταν λίγο διαφορετική, γιατί με το καλημέρα φάγαμε ένα πολύ ωραίο πρωινό στη Φρόντζου Πολιτεία. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε τον καιρό που άλλαζε πολύ γρήγορα και πηγαίναμε για βροχή 100%. Στην Ήπειρο γενικά είναι μια περιοχή η οποία διοργανώνεται και ο μεγαλύτερος αγώνας ορεινού τρεξίματος, ίσως το δεύτερο μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός μετά το Μαραθώνιο της Αθήνας. Είναι ο αγώνας του Ζαγορείου, όπως ξέρετε όλοι, που απαριθμεί πάνω από... Το οποίο τον κάνεις εσύ πάλι αυτόν. Ναι, η εταιρεία. Ουσιαστικά, ναι, όπως γίνονται παντού. Είναι ένας αγώνας που απαριθμεί πάνω από 2.500 κλειστές συμμετοχές και κλείνουν συνέχεια και 12.000 επισκέπτες από 46 χώρες. Ελπίζουμε να πετύχουμε την βροχή σε φάση να πηγαίνει από τη μία βροχή και να την περάσουμε στο έτσι, για να μην τη φάμε πολύ. Μακάρι. Η περιφέρεια Ηπείρου έχει ένα πολύ όμορφο περιβάλλον. Αυτό εμάς μας βάζει την υποχρέωση να στηρίξουμε όλες τις αθλητικές δραστηριότητες. Παράδειγμα, γίνεται στο Ζαγόρι το Ζαγόρι Mountain, γίνεται στο Μέτσοβο το Ursa Trail, γίνεται επίσης στα ορεινά Τζουμέρκα 2, οπουδήποτε γίνονται αγώνες εμείς στηρίζουμε. Όλα αυτά φέρνουν αρκετό κόσμο και κόσμο ποιότητας εδώ σε αυτούς τους αγώνες και ο γύρος της λίμνης που γίνεται έχει πολύ κόσμο και επίσης γίνονται και αγώνες ποδηλάτου αρκετοί όπως είναι αυτός που γίνεται για την θυσία
των ανθρώπων που έγινε στο Γρεβενίτη, γίνεται άλλο στη Βοβούσα και σε άλλα σημεία. Γενικά το ποδήλατο κερδίζει πολύ έδαφος, ειδικά στα βουνά. Ενθουσιαστήκαμε πάρα πολύ από το project που κάνετε. Έχουμε υποστηρίξει κι άλλα στο παρελθόν, είναι η αρχή. Ό,τι έχει να κάνει με αθλητικά δρόμενα πλέον είναι στα must που θέλουμε να τα τρέξουμε όσο γίνεται περισσότερο να προβληθούν. Η Ήπειρος έχει φοβερό τοπίο για κάτι τέτοιο. Έχουμε αρκετό τουρισμό, Ολλανδοί, Γερμανοί, Γάλλοι που έρχονται οργανωμένοι με τα σακίδια πάνω στα ποδήλατα και διασχίζουν όλη την περιοχή, ας πούμε, της Υπήρου. Συγκεκριμένα Τζουμέρκα, Μέτζο, Βοζαγόρι, πάρα πολύ. Γενικά, πολύ mountain bike στην περιοχή. Χθες διάβασα, ας πούμε, που ο Δήμος Βορείων Τζουμέρκων έκανε και μια πίστα για mountain bike πολύ μεγάλη. Άλλη μια πίστα είναι στο Σμόλκα που έχουν φτιάξει τα παιδιά με το καταφύγιο. Γενικά ανεβαίνει η περιοχή. Θυμάσαι, Πάτρικ, που με περίμενε στο Γύρο Ελλάδας του 11, τελευταία μέρα, που ήτανε, όχι Σύνταγμα, σε κάποια κεντρική οδό, λεωφόρο. Στα 2 μην με βρίζεις, με την ομπρέλα. Μια πανέμορφη ανάβαση, εν τω μεταξύ, η ανάβαση της Δοδόνης. Έγινε και στο Γύρο Ελλάδας του 2011, ήταν το πρώτο ετάπ. Αυτή τη φορά για μας ήταν το πρώτο κομμάτι της διαδρομής. Μας έπιασε βροχή εκεί, με αποτέλεσμα να μην μπορέσουμε να σταματήσουμε στην αρχαία Δοδόνη και να δούμε αυτά τα πανέμορφα μνημεία της περιοχής. Το καλό είναι ότι έχουμε κεντρήσει τη σκόφρενα. Πάλι καλά. Το χωριό εδώ που περάσαμε λέγεται Τύρια ή Τύρια. Τύρια. Κρυώσαμε αρκετά, αναγκαστήκαμε αργότερα να αλλάξουμε και μπλούζες. Ευτυχώς, μετά από περίπου 40 λεπτά βροχής, βγήκε ο ήλιος και κινηθήκαμε προς την παραμυθιά, στεγνή πλέον και με πολύ ωραίο καιρό. Ο Κωνσταντίνος έπαθε ακόμα ένα λάστιχο. Η βροχή δεν ήταν αρκετή, έπρεπε να πάθει και ένα λάστιχο ο Κωνσταντίνος. Εγώ πάλευα εκεί με το βατόμετρό μου. Γενικά η ποδηλασία είναι ένα άθλημα αρκετά ελιτίστικο, μπορεί να πει κανείς. Πρέπει να έχεις βατόμετρο, πρέπει να έχεις καλά λάστιχα, πρέπει να τα έχεις όλα έτσι για να νιώθεις αρκετά στο άθλημα. Γιώργο, έχεις το εργαλείο για τη βαλβίδα στην εργαλειοθήκη? Σου για βατόμετρο. Τώρα έδειχνε λίγα, τώρα το καλυμπράρω και δεν καλυμπράρεται. Συνεχίσαμε, η διαδρομή μας αντάμυψε, ήταν πανέμορφη. Στο δρόμο για παρανυφιά, rolling terrain, όλο πάνω κάτω, χωρίς μεγάλες κλίσεις. Φτάσαμε στην παραμυθιά κατά μεσήμερο. Εκεί που θέλαμε να πιούμε ένα καφέ, όλα τα καταστήματα έκλειναν για μεσημέρι. Λες και είμαστε στην Κολομβία και κλείνουν για σκέστα, λες και είμαστε στη Βαρκελόνη. Μόλις πείτε στον άσφαλτο, που δεν είναι περισσότερο εδώ, ναι. Δεξιά είναι το ξενοδοχείο το μεγάλο, το Θέας, καθίστε εκεί. Στο ξενοδοχείο? Ναι, στο Θέας. Εντάξει, ό,τι πείτε. Πάμε. Είναι ωραίο καφέ. Άμα είναι καφέ. Καφέ. Γεια χαρά. Τι καφεδάκι. Βρήκαμε ένα καφενείο, αράξαμε, πιάμε τον καφέ μας, πιάμε την πορτοκαλάδα μας, ζεσταθήκαμε λίγο, βγάλαμε παπούτσια να μας χτυπήσει λίγο ο ήλιος, να ζεστάνει τα πόδια που ήταν ακόμα βρεγμένα από τη βροχή και κινηθήκαμε προς την Πάργα.
Φτάσαμε λοιπόν στο Πάργα Resort, ένα φοβερό resort δίπλα στη θάλασσα. Κάναμε μπανάκι, ετοιμαστήκαμε και βγήκαμε για βραδινή έξοδο. Τελειώσαμε σήμερα. Ναι, ωραία ήτανε. Φάγαμε μία ώρα βροχή, πολύ βροχή. Αλλά μετά έφτιαξε καιρός. Έλα δοκιμάσαι ρε. Έλα πάρε. Προσπαθούσα να φάω όσα πρέπει, ώστε να μην μείνουν. Ωραία. Ωραίο. Αυτά είναι κορυφή. Ενδιαφέρει θα μας το πει. Συνδυάζω κοστιλάτα και οτέ. Γκόμπι, κοτέ και όλα. Και μαύρη κάλτσα. Έτσι έκανα παξιμάδι. Το ξενοδοχείο το Parga Beach Resort είναι παραθαλάσσιο ξενοδοχείο, είναι στην παραλία του Βάλτου, η οποία είναι πιο γνωστή παραλία της περιοχής και η πιο ωραία παραλία της περιοχής, αν μου επιτρέπετε αυτό, και είναι δίπλα από την Πάργα. Το ξενοδοχείο, εκτός από την καταπληκτική παραλία, αυτό που το διαφοροποιεί είναι οι κήποι, που μετά, αν έχετε μια μεγαλύτερη ευκαιρία να περπατήσετε, να τους δείτε, είναι κάτι ξεχωριστό. Οι ελιές που βλέπετε εδώ, ας πούμε αυτή εδώ η ελιά, είναι πάνω των 400 χρόνων. Είναι ενετική ελιά, την είχαν φέρει οι Βενετσιάνοι όταν κάνουν Ναι, οι Βενετσιάνοι κάνανε εμπόριο παλιά από την περιοχή και είχαν φέρει αυτές τις ελιές και τις καλλιεργούσαν εδώ και τις διανύμαν και σε άλλες περιοχές. Και πέρα από τις ελιές έχουμε επενδύσει πάρα πολύ στους κήπους ώστε να είναι φυσικοί κήποι, να έχουν πάρα πολλά λουλούδια και διαφορετικά και όχι αυτό το στημένο τετράγωνο που βλέπουμε σε πολλά άλλα ξενοδοχεία. Επίσης, είμαστε υπέρ της οικολογικής προσέγγισης και της χαμηλής επιβάρυνσης του τόπου και γι' αυτό είναι διάσπαρτα σπιτάκια. Αν και μας κόστησε περισσότερο και θυσιάσαμε και σε δωμάτια, αντί να χτίσουμε ένα κεντρικό μεγάλο κτίριο, κάναμε διάσπαρτα μικρά σπιτάκια με κύριο κριτήριο να μην κόψουμε κανένα δέντρο. Επειδή είμαστε πολύ θαραλέοι, αφήσαμε το Parga Beach Resort και περπατάμε 1,5 χιλιόμετρο μέχρι εκεί για να μπορέσουμε να πάμε να φάμε, σαν να μην μας έφτανε ότι έχουμε περάσει μέχρι τώρα. Κλείσει. Και τσιμέντο, να μην πιάνει το λάστιχο κάτω. Πιάνει καλά. Έχουμε πιάσει καλά, έτσι. Γεια σας. Χαρά. Έχουμε θέση για 4 άτομα. Έχουμε εκεί μόλις. Θα κάτσουμε εκεί, θα πάμε παραπέρα. Αυτό είναι αυτό που είδαμε. Ναι, αυτό είναι. Βρε καλό, Τέλεια. Άδικ μην πνιγείς. Μπρο. Πάει επιτέλους, Έλα, άσε κάτω την κάμερα και ξεκίνα. Τι. Αφού μας έκοψε η πείνα λοιπόν, περπατήσαμε 1500 μέτρα γιατί ο Πάτρικ είχε όρεξη να περπατήσουμε κι άλλο, γιατί αυτός δεν έχει κάψει, κάθεται στα μάξι. Και βρήκαμε αυτό το μαγαζάκι, το πιάτο, και σερβιριστήκαμε, φάγαμε την πίτσα μας. Από ποιον? Ο Βαγγέλη και ο Γιάννης είναι αφεντικό μέσα. Ο Γιάννης μας μαγείρεψε δηλαδή. Ο σεφ είναι η κυρία Ελένη. Α, ωραία. Σε λίγο θα βγάλει και τα πιάτα σας. Τέλεια. Ωραία. Η πίτσα πιστεύω σας άρεσε. Μας άρεσε πάρα πολύ. Πολύ ωραία η πίτσα, πάρα πολύ ωραία, ναι. Τι γίνεται εδώ, τι παίζει στην Πάργα? Εντάξει, φέτος δεν είναι όπως είναι κάθε χρονιά. Ωστόσο υπάρχει κίνηση. Οι Έλληνες κυρίως φέτος. Έλληνες, καλά, τι Έλληνες, έχουν περάσει πόσοι Ξανθοί και Ξανθιές έχουν περάσει? Τώρα 2-3 μέρες που ξεκινήσει αυτή. Ναι. Ωστόσο ήταν αρκετά υποτονικά Ιούνιος-Ιούλιος. Αλλά έχει, ας πούμε, από τα τέλη Ιουλίου και μετά έχει ανέβει πολύ κίνηση. Έχει ανέβει αρκετά. Α, δεν θες, μακεροπύρουνα. Γύρος δεύτερος. Θα κάνετε φάσομα. Εντάξει, δεν ήταν κακή ιδέα να πάμε στην Πάργα για φαγητό, για μακαρονάδα και πίτσα. Αλλά να το αποτέλεσμα, εδώ πάμε να φάμε κι άλλη μπόρα. Και δεν θα φάμε ποτέ μπόρα. Οριακά θα προλάβουμε. Δεν θα φάμε ό,τι σταγόνες. Δεν θα φάμε σταγόνες. Λέτε να το έχουμε. Οριακά θα τα γλιτώσουμε.
υπέροχη σήμερα. Ό,τι πρέπει. Οι άλλοι λογικά θα πάνε να φάνε μόνο, γιατί δεν μπορούν να βάλουν τα πόδια τους σε αλάτι, γιατί λένε θα σπάσει. Και τι θα δεν θα μπορούν να ανέβουν ανηφόρες, πάλι φλωριές, πάλι φλωριές. Τώρα δύσκολα ανεβαίνουν. Ημέρα Πέμπτη, ξυπνήσαμε στο Parga Beach Resort. Εγώ δεν ήθελα με τίποτα να ξυπνήσω. Αλλά εντάξει, ψηλό αξίζει, Είναι τρομερά. Πετάς λαδάκι. Τι βάζουμε, Γιώργο, βάζεις πολύ πράγμα ή λίγο? Τρώμε ένα ωραίο πρωινό στο Parga Beach Resort. Ανεβαίνουμε στα ποδήλατα και ξεκινάμε. Και πού πάμε σήμερα? Πάμε Πρέβεζα, αφού περάσουμε από Σίβωτα. Ξεκινήσαμε μια ανάβαση από Πρέβεζα προς Σίβωτα, κατηφορήσαμε, φτάσαμε Σίβωτα, κάναμε μια βόλτα εκεί πέρα. Ωραία είναι αυτό το ελάχιστο που έχουμε δει. Γιατί τι είδαμε, 2 ταβέρνες, το τουριστικό σποτ. Λοιπόν, ανάβαση, πάμε για κόμμα. Ο Πέτρος και ο Γιώργος θέλουν να πάρουν ένα κόμμα ανάβασης. Εγώ τους είπα ότι δεν είχα όρεξη, το κάνανε οι δυο τους. Πάμε Γιώργη, 500, πάμε. Κάτω ακατάρριπτο. Πάμε 500 μέτρα. Το θέμα είναι ότι εγώ είχα λίγο το μυαλό μου αλλού. Ήταν μια φαρδιά κατάβαση και είχα μπροστά μου ένα φορτηγάκι, το οποίο πέρασε πάνω από μια κοντρόνα, την οποία χτύπησα εγώ, σκάσα και τα 2 λάστιχά μου και δεν είχα πλέον έλεγχο του ποδηλάτου. Είσαι εντάξει? Εντάξει, δεν έχω κάτι σοβαρό, αλλά πονάω. Χτύπησε αυτή την πέτρα εκεί. Δεν έπεσε με τη μία, είχε σκασμένα και τα 2 λάστιχα, οπότε κάπου το έχασε και έφυγε. Καλύτερα τώρα να φορτώσουμε το ποδήλατο, να μπει μέσα, ένα φαρμακείο, πούλβο, πράγματα. Ωραία, θα σε πάρω εγώ το βράδυ. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να βγει ρόδα σε αυτό. Εσύ ας το ποδήλατο, άραξε, βάλε παπούτσια. Χρειάζεται τζάμπες. Εδώ τσούζω πολύ. Είχε ανοίξει τελείως. Είχε ανοίξει τελείως εδώ. Φαρμακείο. Από εδώ και κάτω δεν υπάρχει κάποια... Μάλλον στα Σίβωτα θα πρέπει να πάμε. Έχει φαρμακείο τώρα, Πονάς. Πονάω, εντάξει, τσούζω. Τσούζεις, παντού. Μετά την πτώση του Κωνσταντίνου, Νάσος και Πάτρικ πάνε με το αυτοκίνητο μαζί με τον Κωνσταντίνο μέχρι το πλησιέστερο φαρμακείο να καθαρίσουν τις πληγές. Εμείς αφήνουμε πίσω μας τα Σίβωτα και έχουμε πει στη κεντρική οδό για Πρέβεζα. Κατευθυνόμαστε προς το χωριό Αμμουδιά, γιατί και οι δύο, χωρίς να το πούμε, βλέπαμε τις πινακίδες που έλεγε εκβολές ποταμού Αχέρωτα, νεκρομαντίο και ψηθήκαμε, ναι. Τελειώσαμε τώρα, γίναμε καινούργοι πάλι, έτοιμοι για πετάλι. Θετικά τα νέα από το μέτωπο, μίλησα με Νάσο μόλις. Ο Κωνσταντίνος είναι καλά, τον καθάρισαν σε φαρμακείο. Οπότε θα έρθουν να μας βρούνε με το αυτοκίνητο και θα συνεχίσει τη διαδρομή. Λογικά απλώς θα αλλάξει ρόδες γιατί έχει πάθει λάστιχο μπρος πίσω και that's all. Θα είμαστε ξανά 3. Ανακαλύψαμε κρυφό διαμαντάκι. Αυτό είναι το χωριό Αμμουδιά. Και αυτός ο δρόμος πάει παράλληλα με τον Αχέρωτα. Στην Αμμουδιά είναι. Στην Αμμουδιά είναι, ναι. Και έχουν κάτι σε ένα καφέ. Αλήθεια. Ναι. Γιατί ρε φίλε, εδώ σε περιμένω να πηγαίνω απευθείας Πρέβεζα. Διακοπές είμαστε, απαραίτητη και η στάση. Πάμε να πούμε ξανά στο κεντρικό για Πρέβεζα, τελευταία 44 χιλιόμετρα. Ξανά μαζί. Λίγο κουλός, με 1,5 χέρι τώρα, αλλά εδώ. Κάναμε πετάλι, πατήσαμε κιόλας
ειδικά στην ανάβαση προς Λούτσα. Κυνηγήσαμε και εκεί έτσι για την πλάκα το κόμμα της ανάβασης, το οποίο το πήρε ο Πέτρος. Και μετά συνεχίσαμε όλοι μαζί μέχρι την Πρέβεζα. Το θες να το ανοίξω? Όχι. Όλη αυτή εδώ είναι η περιοχή της αρχαίας Νικόπολης. Φοβερό μέρος, γεμάτο ερείπια μιας άλλης εποχής. Μόλις περάσαμε την πινακίδα της Πρέβεζας, οπότε σε λίγο θα είμαστε μέσα στην πόλη. Η Πρέβεζα και τα αξιοθέατα. Ωραία είναι. Φτάσαμε λοιπόν στην Πρέβεζα, στο Dioni Boutique Hotel, ένα μοναδικό ξενοδοχείο, πολύ ιδιαίτερο, ξεχωριστό από τα υπόλοιπα που είχαμε μείνει. Πολύ ωραία γειτονιά, πολύ γραφική. Θα τα βάλουμε εδώ μπροστά. Εγώ, παιδιά, δεν θα προλάβω μέρος σε τίποτα. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Στράτο Ιωάννου, αντιπεριφερειάρχη Πρεβέζης, να μας πει για την πόλη και να κάνουμε και λίγο πετάλι παρέα. Είναι μια πόλη η οποία προσφέρεται για τα ποδήλατα, γιατί είναι επίπεδη όπως την είδαμε. Είναι επίπεδη, ακριβώς. Είναι σε δύο επίπεδα, αλλά το πρώτο με το δεύτερο έχει πολύ μικρή υψομετρική διαφορά και ήπιες κλίσεις για να πας από το πρώτο στο δεύτερο επίπεδο. Έτσι, μια πόλη 25.000 κατοίκων δεν χρειάζεται δηλαδή να κουραστείς καθόλου. Ποδηλατόδρομο όμως δεν έχει. Αυτή η πεζόδρομη είναι σαν ποδηλατόδρομη. Εμείς, σαν περιφέρεια, τώρα μελετάμε έναν ποδηλατόδρομο, ήδη η μελέτη αξίας 320.000 ευρώ. Και μελετάει από την Ιγουμενίτσα μέχρι την Πρέβεζα για να συνδεθεί με τη Βόρεια Ευρώπη, να έρχεσαι μέχρι κάτω, να φτάνεις στην Ιταλία, από εκεί να μπαίνεις και μετά είσαι να βγεις στην Ιγουμενίτσα με το καράβι. Ωραίο, μακάρι να παίρνεις το ποδήλατο και να έρχεσαι στην Πρέβεζα. The Riding Project Ήπειρους, Παύλα, Σακάτιδες Edition. 3 στους 5. 3 στους 5 είμαστε down. Να ένα μικρό διαμαντάκι για φαγητό. Για χαρά. Είναι καλό το φαΐ εδώ. Αυτό να κοπεί, να κοπεί. Και θα μας φέρεις... Ένα σερβίτσιο ακόμα είναι εύκολο. Δεν το είπαμε, η αλήθεια είναι. Ναι, αλλά έπαιξε μια περίεργη κατάσταση. Το πετσόκοψε. Ναι, πετσοκόφτηκες. Πιλωτά το βάζει απλά στο πόδι. Πέτρος το ίδιο. Όχι ποδήλατο. Κορυφή. Χαμούλης. Κέντρο Πρέβεζα, φρέσκο παγωτό με καρυδόπιτα και ραβανί. Όπλο! Έχω κοιμηθεί κάπου 3 ώρες. Τρέχουν ζουμάκια εδώ. Λίγη αυτή με 100 ξύπνια. Όμως μου λέει δεν κουνιέται καλά. Αλλά... εντάξει, τώρα δεν μπορώ να κάνω ποδήλατο, αυτό είναι το κακό. 2 τροπιτάκια θα ήθελα, 2 μπουγατσάκια, 3 φέτες φιλενιά, τα χείλη. Ο Κωνσταντίνος αποφάσισε να μην καβαλήσει και αναγκαστήκαμε να καβαλήσουμε μόνο εγώ με τον Γιώργο. Λοιπόν, εγώ support σήμερα. Όπως βλέπεις εδώ πέρα είμαι έτοιμος με την πλουσίτσα Riding Project για να μπορώ να βοηθήσω τα παιδιά όσο μπορώ δηλαδή. Μπορούμε να τη βρούμε κάπου αυτή την πλουσίτσα? Αυτή την πλουσίτσα μπορούμε να τη βρούμε είτε να επικοινωνήσουν μαζί μας τα παιδιά που θέλουν να αγοράσουν μια μπλουζίτσα, είτε στο 4817 καφέ και στο Athens Velo. Οι πωλήσεις πάνε καλά. Θα τον πάρω στο μαγαζί. Θα αφήναμε πίσω μας την Πρέβεζα, θα περνάγαμε ξανά από την Νικόπολη, περάσαμε το κομμάτι Πρέβεζα Άρτα, το οποίο είναι αρκετά επίπεδο, δίπλα στις Ενταλίκες. Δεν είναι πολύ καλό μέρος για να κάνει κανείς ποδήλατο. Αυτό είναι το μνημείο του Αυγούστου και όπως το αισιολόγησε ο Γιώργος, είναι λογικό γιατί είναι Αύγουστος. Και ήρθαμε και Αύγουστο. Να τα λέμε αυτά. Ας πούμε. Der eine heißt Christos, der andere weiß ich nicht, wie er heißt. Und sie sind noch 60 Kilometer zu fahren. Danke, Konstantine, danke. Und du bist ein Arschloch.
Καλά, για πότε φτάσαμε από τη Βρέβεζα στην Άρτα. Πήγαμε ωραία. Ναι, πόσα χιλιόμετρα ήτανε? 44 χιλιόμετρα. Και τι μέση έχουμε? 35,4. Δεν ήταν και πολύ ντοκιμαντέρ αυτό το κομμάτι. Ήταν λίγο solo προπόνηση. Εντάξει. Solo καριέρα. Solo καριέρα. GR Gris, σοκολάτα. Μακράν το πιο ωραίο, έτσι. Η γεύση που μας ταξίδεψε φέτος. Γενικά ό,τι ευθεία φάγαμε, τώρα μόνο βουνό. Πήγαμε στο ξακουστό γεφύρι της Άρτας, όπου συναντήσαμε μερικούς ντόπιους, τον Χρήστο και τον Βαγγέλη, δύο ντόπιους ποδηλάτες και τον αντιδήμαρχο της Άρτας, τον κύριο Χαρακλιά. Μόλις μπήκαμε στην Άρτα, μας υποδέχτηκαν ο Βαγγέλης και ο Χρήστος, ποδηλάτες λοκάλια της περιοχής. Εσύ όμως τρίξεις με το Ζεύς, Και εσύ, Βαγγέλη? Εγώ είμαι στον Ερμή φέτος πρώτη χρονιά. Μαρκοπουλού. Ναι. Καλά, γιατί εδώ δεν έχετε κανένα σύλλογο? Εδώ δεν έχουμε. Ναι. Έχει ένα σημείο όπως ανεβαίνει και είναι η διαδρομή που κάνουμε εμείς. Ναι. Πάει μέσα ένα έτσι. Ένα πέταλο, ναι. Αυτό εκεί τι είναι, είναι ανηφόρα, κατηφόρα είναι? Εκεί πέρα στο πέταλο, πέταλο θα κατεβείτε κάτω, θα ανεβαίνετε εσείς. Εκεί στο πέταλο που κάνει μέσα είναι ευθεία. Α, εντάξει. Άρα αυτό που θα κάνουμε εμείς τώρα είναι το ανηφορικό κομμάτι ανάποδα. Ναι. Άρα εσένα σε βολεύει πάρα πολύ να το δεις αυτό. Σας καλωσορίσουμε που ήρθατε στην πόλη της Άρτας. Ευχαριστούμε. Μια πόλη η οποία χαρακτηρίζεται και φημίζεται για τη φιλοξενία της. Έχουμε αναπτύξει τον ποδηλατικό τουρισμό. Δεν αφήνουμε τίποτα να πέσει κάτω. Θα δημιουργήσουμε μια συγκεκριμένη ποδηλατική διαδρομή, η πολιτιστική διαδρομή, που θα συνδέει το μνημείο αυτό που είμαστε τώρα, το brand name, το ιστορικό μας γεφύρι, με την τόση παράδοση και τους τόσους μύθους που έχουν ακουστεί γι' αυτό, και θα πηγαίνει περιμετρικά σε όλη την πόλη, επισκεπτόμενος ο καθής και με το ποδήλατο αλλά και με τα πόδια τα βυζαντινά μνημεία της πόλης. Ωραίο, πολύ ωραίο. Το The Riding Project είναι μια εκδρομή ουσιαστικά που κάναμε, που οργανώσαμε πέρυσι για πρώτη φορά. Είναι ποδηλατικό μεν, αλλά θέλουμε να το βλέπει όλος ο κόσμος, και οι Έλληνες και οι ξένοι, ώστε να δώσουμε ένα κίνητρο να έρθουν να δουν την περιοχή. Και φέτος αρρωγός σε αυτό, στο να έρθουμε στην Ήπειρο, να επιλέξουμε την Ήπειρο και να κάνουμε αυτό το tour μόνο στην Ήπειρο, ήταν το Epirus Travel, που μας βοήθησε πάρα πολύ να βρούμε που θα μείνουμε, να οργανώσουμε τις διαδρομές, τα κατάλληλα spot για να περάσουμε, να δούμε. Και έβαλε και ο Δημήτρης το χεράκι του, ο Δημήτρης Πατρίκιος. Η μαμά μας. Ναι, η μαμά μας. Είναι η μαμά μας. Μπορούμε να τον αποκαλέσουμε και έτσι. Από μαθής ήταν πως δεν παντρεύεται. Ροβολάτα, τα γύρια και τα πρόβατα. Γη, το δούδα και τρέμει γη. Τώρα μ' αγκαλιάζει, τα άστρα όλα μου τάζει. Τη ζωή μου όλη την αλλάζει. Πεθαίνω. Ποιος σούρωσε? Σημερώματα, δίνει συμπληρώματα. Αυτό είναι το μικρό, το δεύτερο φράγμα του Άραχτου, και κάπου εκεί πάνω, από πίσω, στο βουνό, είναι ένα πιο μεγάλο φράγμα το οποίο είχε πάει να σπάσει. Αφήσαμε πίσω μας την Άρτα και κινηθήκαμε προς τη Γραμμενίτσα. Η άλλη πλευρά του δρόμου έχει και άλλη μεριά για να ανέβεις προς τα Τζουμέρικα, να πας προς το Βουργαρέλι. Αποφασίσαμε να πάρουμε τη γραφική πλευρά, τη μεριά της Γραμμενίτσας, το οποίο ήταν για άλλη μια φορά μαγευτικό. Έχει πολλά πάνω κάτω ή σιώνει? Ένα ακόμη πάνω, μικρό, και μετά κατηφορίζει. Και μετά είναι ψιλοφλεάτ. Ναι. Γεια σου Βαγγέλη! Γεια σου Βαγγέλη! Γεια! Σε λίγο, όχι ακόμα. Είναι κομμάτι της λίμνης Πουρναρίου. Είμαστε στη δυτική πλευρά της λίμνης, η οποία εκτείνεται και προς τα αριστερά στην εικόνα και δεξιά. Είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να συνεχίσουμε.
Ελπίζαμε ότι δεν θα έχουμε δεύτερη βροχή μέσα σε ένα ταξίδι. Είχαμε όμως. Αλλά περίμενε, κάτσε να φτάσουμε στη στροφή εκεί να δεις βροχή. Είναι αυτή κάτι ώρα τώρα. Ναι. Πώς βρεθήκαμε πάλι μουσχεμα. Δεν το πληρώνουμε, δεν σώζεται η φάση. Ανεβαίναμε μια χαρά, χαρά Θεού, κάτω από ένα ωραίο συννεφάκι. Και είμαστε πάλι παπιά. Το παπούτσι μέσα κάνει χλίπι. Νομίζω στην ανηφόρα φεύγει αυτό. Θα φύγει τώρα. Πάλι καλά μας πέτυχε αυτή η βροχή στο τέλος. Ναι, δεξιά. Όντως. Ναι. Αυτό λέει. Ναι. Πάμε τώρα. Του Μέρκα. Ευθεία δεν έλεγε. Ρε Ορίστε ρε, τίποτα, ούτε καν, στεγνός. Από εδώ είναι. Έτσι λέει ο οδηγός. Από εδώ είναι, φίλε. Προσέξτε λίγο εδώ. Γιατί Γεια δεν σας. υπάρχει περίπτωση να βγαίνει τα υψομετρικά. Τι έχει γίνει. Κοιτάξτε, σε 20 χιλιόμετρα φτάνουμε και έχουμε κάνει 1030. Δεν παίζουν τα υψομετρικά αυτά. 1200 δηλαδή, δεν υπάρχει αυτά. Στο Strava έλεγε 2300. Και λέω άμα έχει σε 40 χιλιόμετρα, όχι, σε 40 χιλιόμετρα 2300, απεθάνουμε. Μόνο ανηφόρα. Από εδώ και πέρα. Να δείξω. Πόσο να έχει ρε φίλε. Κάτω είναι Elevation. Έχει λίγο ανηφόρα. Έτσι γιατί σπινάρω όμως. Βάζει τη λεκάνη λίγο πιο πίσω. Και δεν σπινάρει. Μπήκαμε στο τελευταίο κομμάτι της ανάβασης προς το Βουλγαρέλι, όπου ενώ όλα έδειχναν ότι απλά θα ανηφορήσουμε για να ξεκορφήσουμε κάπου στα 1100 μέτρα και να πέσουμε προς το χωριό, βρήκαμε ξανά gravel κομμάτι. Όχι ρε μάγκα. Τίποτα άλλο. Τίποτα λιοντάρια, τίποτα λύκια, αρκούδες. Epic finale. Σίγουρα αυτός είναι ο δρόμος για το Βουλγαρέλι. Δεν έχει άλλον. Δεν παίζει, έχουμε πάει λάθος, δεν παίζει. Γίνεται όλο και καλύτερο, Γιώργο. Γιώργος εδώ δεν ανεβαίνει. Τα τζουμέρικα πάντα μας υποδέχονται με χώμα, φίλε. Ναι. Πάντα όμως. Πάντα σώμα. Για να φτάσουμε σε ένα χωριό πρέπει να περάσουμε από χώμα. Είναι απίστευτο όλο αυτό. Θα πω ότι βαριά στενάζουν τα βουνά. Άσφαλτος ρε. Για πες μου τι κάνουμε τώρα. Αρχίζουν τα δύσκολα τώρα. Το έργο κάνουμε τώρα. Που παρασυρθήκαμε τώρα. Για πες μου τι. Βγήκαμε από εκεί και είπα στο Γιώργο να πάμε λίγο πιο γρήγορα, έδωσα αριθμό και κάπου εκεί ξεκίνησε ο τελευταίος αγώνας για το The Riding Project. 15 χιλιόμετρα για Βουλγαρέλι. Όλα μέσα. I'm in a mood to do something bad. I don't know how, but I know why. When I see you, I get mad. I'm going crazy, must be the drug. Κάνουμε λίγο ποδήλατο. Γιατί τι άλλο να κάνεις μια τόσο ωραία μέρα. Και το περίεργο θα ήταν να τελειώναμε χωρίς ανηφόρα. Με κατηφόρα τελειώνεται. Απλά δεν τελειώνεται ακόμα προφανώς. Έχει πολύ. Κόντρα 14% και βρεγμένο. Πάμε, μπράβο Γιώργο, πάμε. Φύγε ρε Πέτρο. Θα έρθω εγώ σιγά σιγά, δεν μπορώ.
Πάμε λίγο. Ιερός Ναός Αγίου Πέτρου. Θες νερό, Γιώργη? Θα ψιλοπεθάνει. Πειράζει. Εντάξει, θα το βγάλω, φίλε, αλλά έχω πεθάνει. Τι, να σου πω όχι. Ξεκορφίσαμε λίγο πάνω από το Βουργαρέλι και μπήκαμε στο χωριό από τα ανατολικά, από την πλευρά που δεν είχαμε δει ποτέ. Εγώ προσωπικά δεν έχω περάσει ποτέ από αυτή την πλευρά του Βουργαρελίου. Μας υποδέχτηκε ο Δημήτρης ο Χάνδρας και φυσικά τα παιδιά, η υπόλοιπη παρέα του Ρουίστα, κλείνοντας έτσι ένα πανέμορφο εξαήμερο ταξίδι γεμάτο εμπειρίες, γεμάτο περιπέτειες, με αρκετές δύσκολες στιγμές, αλλά πάρα πολλές όμορφες. Είσαι άνθρωπος του Epirus Travel, είσαι ο άνθρωπος που ουσιαστικά εμπνεύστηκε αυτό το γύρο σε έναν βαθμό και τον μετέφερε σε εμάς για να τον κάνουμε πράξη. Είμαστε μια ομάδα νέων ανθρώπων, δραστήριων, που προσπαθούμε να προωθήσουμε την Ήπειρο, γιατί πιστεύουμε πολύ στο ότι η Ήπειρος ενδείκνυται και οι διαδρομές της για ποδηλατικό τουρισμό. Και είναι και ένα κομμάτι που αφορά όλους, από τους πιο extreme ποδηλάτες μέχρι τους πιο χομπίστες. Από αυτά που είδαμε, η Ήπειρος αξίζει όσο τίποτα να την κηρύσει με ποδήλατο, να βάλει σαν σημεία στόχους διάφορα μέρη αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, διάφορα φυσικά τοπία, μνημεία. Τα τζουμέρκα από μόνα τους προσφέρουν πάρα πολλά. Λοιπόν, είμαστε για αλλαγή ρούχων και εστιατόριο με τη μία. Βουργαρέλι, τελευταία πράξη. Κάνουμε και ένα πλάνο που φέρουμε και τα πιάτα να φάμε. Ναι, αυτό κύριε Πιθάλα. Σαλάτα τι θέλουμε? Δύο φιλέτα. Και έχουμε πάρει φιλέ, θυμάσαι, Ρουίστα είχαμε πάρει, πάλι. Άρα ουσιαστικά κάποιος που θέλει από εξωτερικό να κλείσει, μπαίνει στο Epirus Travel και κάνει από εκεί κράτηση σε οποιοδήποτε ξενοδοχείο. Δεν είναι απλά ενημερωτικό. Μπορεί να κάνει την κράτησή του. Λειτουργεί ως πρακτορείο. Ως πρακτορείο. Γίνεται αυτό από εδώ. Ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο. Λαφίνα Τρικάλων. Να πάρουμε τον Κωνσταντίνο να έρθει. Θα κρυώσει τώρα. Θα έχει κάνει μπάνιο. Το ταξίδι μας στην Ήπειρο τελείωσε εκεί που ξεκίνησε μια εβδομάδα νωρίτερα, στο Βουργαρέλι, στην καρδιά των Τζουμέρκων. People often ask me why I do this to myself. So I often dodge the question, say I do it for my health. But the answer is Μέσα σε 7 ημέρες είχαμε διανύσει 800 κοπιαστικά χιλιόμετρα, προσπαθώντας να ζήσουμε όσο πιο έντονα μπορούμε αυτό το μαγευτικό μέρος της Ελλάδας. oh, no one here delves deeper than me. Κούραση, διαφωνίες, κακουχίες και κακοτυχίες. Όλα τα αφήναμε πίσω μας στη συνειδητοποίηση της εμπειρίας που είχαμε μόλις βιώσει. Αν κάτι έχει σε αυθονία αυτός ο τόπος, είναι αστήρευτη ομορφιά και βάναυσες ανηφόρες. Και αν το δεύτερο σας τρομάζει, να θυμάστε, η ομορφιά βρίσκεται στην κορυφή. So take all your judgments, save them for someone else. My psychology is no mystery and my worth is not your wealth. I just need a friend to help me and a friend who needs my help. A hero is all I really need. A hero's all I ever wanted to be. Δεν γράφει. Ο Πάτρικ, τι βλάκας αυτός ο Πάτρικ, παιδιά. Δηλαδή, πώς τον φέραμε μαζί. Τι είναι αυτός, ρε. Βλέπεις όμως πώς με προσέχει, έτσι, δεν βγάλαμε τσάντα τη φωτογραφία με το φυλάκι. Και εκεί είναι το χωριό του Πάτρικ. Ποιος είναι ο Πάτρικ? Αυτός που οδηγάει, ρε. Τώρα μου συμβαίνει, πρέπει να σας πω γιατί θα τρελαθώ. Γεια σου Τσούπραμ! Πω τρόμαρα σου, να μη σε θέλει η μάνα σου, γεια σας! 4 πορτοκάλια θα πάρουνα μου. Με ξεπερνάει το ξέρεις. Και έλεγα ότι πέρσι μόνο εγώ τα ακούω. Κοιτάς μέσα δράση, κοιτάς πίσω δάση. Δράση, εντάξει, όχι γράφει. Γενικότερα η μέρα ήταν λίγο στραβή, ξεκίνησε λίγο στραβά. Είχε περίοδο ο Κωνσταντίνος και τέτοια. Ο Κωνσταντίνος δεν είχε περίοδο. Ήμασταν μια χαρά. Δηλαδή, πώς τον φέραμε μαζί. Λοιπόν,
Το ποτάμι δίπλα να κυλάει μόνιμα. Σε ενοχλεί το ποτάμι που κυλάει μόνιμα. Δεν σταμάταγε στιγμή, ρε μα. Εκεί που πατάμε. Και λοιπόν αυτό ακριβώς συνέβη στην ανάβαση. Πατάει ο Κωνσταντίνος, πατάω κι εγώ, αλλά... Έφτιαξε πάλι από το περσινό. Έλα λίγο στο φως. Έλα λίγο. Ρε βγάζεις βίντεο. Ίδιος είναι αδιαφωνέτης να παίξω. Αυτό είναι. Συγκλώ. Συγκλώ. Wow, κοριτσάρα μου. Αυτό στο Σπύρο. Αυτό να κοπεί, να κοπεί.